Με κατάνοιξη προσήλθαν στην Ιερά Μονή Κουδουμά, αψηφώντας τον κακοτράχαλο δρόμο πλήθος πιστών προκειμένου να συμμετάσχουν στο αρχιερατικό συλλήτρουργο που πραγματοποιήθηκε στο καθολικό της Μονής στα πλαίσια των εορτασμών για την επανακομιδή των Ιερών Λειψάνων του Οσίου Κοσμάτου Ερημίτης στην Κρήτη. Είναι μεγάλη χαρά μας σήμερα εδώ στην Ιερά Μονή Κουδουμά που επιτελούμε την πανήγυρη, την πρώτη μάλιστα, της επανακομιδής στο Τιμίο Λειψάνου του Οσίου Κοσμάτου Ερημίτου. Ήρθε από τη Βενετία μετά από 960 χρόνια και μετά από μια 20ετία προσπαθειών. Το σκήνομα του Οσίου Κοσμά κλάπηκε το 1058 από ενετούς εμπόρους, οι οποίοι το μετέφεραν στη Βενετία και το κατέθεσαν στην Ιερά Μονή του Αγίου Γεωργίου του Μίζωνος. Στο πέρασμα των χρόνων έγιναν αρκετές προσπάθειες για την επιστροφή του στη Γενέτειρα, ωστόσο αυτό κατέστη δυνατό μόλις τον περασμένο Οκτώβριο. Γίνανε 2-3 ταξίδια. Διερευνητικά στην αρχή, βασιστήκαμε πάνω στο κομμάτι της ανθρώπινης σχέσης ανάμεσα στη Μονή και τη δική μας και τη Μονή του Αγίου Γεωργίου του Μίζωνος. Οικοδομήθηκαν μέτρα εμπιστοσύνης, όλα τεκμηριώθηκαν επιστημονικά. Εμένα με συγκινεί που επέστρεψε ο Άγιος Κοσμάς ο Ερημίτης και με συγκινεί περισσότερο ότι τη στιγμή που επέστρεψε ανοίξαν οι κρουνοί του ουρανού, διότι όπως έχετε ακούσει είναι βροχοποιός Άγιος. Αν διαβάσετε το βιογραφικό του, από τη στιγμή που έφυγε από εδώ, σταμάτησε να βρέχει και τη μέρα που επέστρεψε σε ένα μέρος που είναι η απόλυτη ξηρασία, έβρεξε τόσο πολύ όσο δεν έχει βρέξει τα τελευταία 100 χρόνια. Πρόκειται για τον αρχαιότερο μοναχό της Κρήτης που έζησε και έδρασε στην περιοχή του Κουδουμά, χωρίς ωστόσο να υπάρχουν περισσότερες πληροφορίες, καθώς εξαιτίας των συνθήκων γραπτά μνημεία για την εποχή δεν έχουν βρεθεί. Αποτελεί ένα μεγάλο κεφάλαιο της κρητικής ιστορίας και μάλιστα μια περίοδο που δεν μας άφησε γραπτά μνημεία λόγω της αραβοκρατίας, ώστε να έχουμε πληροφορίες για τους ερημίτες της εποχής εκείνης. Παρ' όλα αυτά, οι πατέρες της Μονής Κουδουμά έχουν αφιερώσει στον Όσιο Κοσμά ένα σπήλαιο που βρίσκεται σε απόσταση περίπου 10 λεπτών από τη Μονή, ακολουθώντας ένα μονοπάτι στο πλάι της θάλασσας. Ο κόσμος που μόναζε εδώ ήταν τόσο απομονωμένος, τόσο αποκομμένος, ώστε δεν συνέτασε δικαιοπρακτικά και άλλα έγγραφα και δικαιολογημένα δεν υπάρχει καμιά πληροφορία να μας τεκμηριώνει με τον τρόπο που ένας ιστορικός ερευνά τώρα το παρελθόν. Οι εκδηλώσεις τιμής θα ολοκληρωθούν τον ερχόμενο Σεπτέμβριο με μια επιστημονική διημερίδα που θα προσπαθήσει να εξιχνιάσει κάποιες πτυχές από τη ζωή του Οσίου Κοσμά αλλά και την κλοπή του σκηνώματός του. Ευχόμαστε σήμερα ο Άγιος Κοσμάς ο Ερημίτης να προστατεύει, να ευλογεί, να χαρίσει υγεία και δύναμη σε όλους τους Κρήτες.